Λοιπόν, αφού το έχουμε μοντάρει αυτό και το έχουμε βάλει, όπως δείξαμε πριν, το τοποθετούμε εδώ πέρα στις βίδες του και το βιδώνουμε. Στο βίδωμα πρέπει να το βιδώσουμε με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή να μην σφίξουμε πρώτα τη μία και μετά την άλλη, διότι θα στραβοπατήσει και θα παίρνει αέρα και δεν θα δουλεύει αντλία. Πρέπει αυτά όταν θα πατηθούν να σφιχτούν ομοιόμορφα. Λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Λίγο το ένα, λίγο το άλλο, και προκειμένου να πατήσει σωστά το καπάκι εδώ πέρα για να μην παίρνει αέρα. Έχουμε βάλει βαζελίνη εδώ πέρα στην αντλία μας και βάζουμε το καρφί πρώτα μέσα εδώ, κατά αυτόν τον τρόπο, να βγει. Μένα γλιστάνε λίγο τα χέρια μου τώρα με τις βαζελίνες και αυτό το κομμάτι το ανεπίστροφο μπαίνει κατά αυτόν τον τρόπο εδώ και αυτό εδώ το βάζουμε κάτω στον κάδο εδώ. Λοιπόν, και μετά τοποθετούμε την αντλία μας κατά αυτόν τον τρόπο, λοξά στην αρχή, κάτω στη τρύπα και λοξά, το στρίβουμε κιόλας για να μην σπάσουμε τα δαχτυλίδια. Το βάζουμε εδώ και μετά το βάζουμε μέσα. Όταν το βάλουμε μέσα πρέπει να έρθει ίσιο, εδώ. Το βάζουμε μέσα, πρέπει να είναι εδώ ίσιο, εδώ, και σφίγγουμε την πεταλούδα. Αφού σφίξουμε τις πεταλούδες και όλα, μετά και έχουμε τελειώσει, σφίγγουμε και το άλλο από εδώ πέρα. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει η λειτουργία το μηχάνημά μας. Και εδώ έχουμε τελειώσει.